Πατέρα μου, ποιο πιστεύετε ότι είναι το μεγαλύτερο όπλο του σατανά? Με ποιο όπλο θα μπορέσει να υποτάξει τους ανθρώπους στο διωγμό αυτό? Πιστεύω ότι είναι ο φόβος. Ο φόβος, παιδί μου, ότι ό,τι πιο χειρότερο μπορεί να κάνει μια ψυχή να παραδοθεί εύκολα στον εχθρό. Ο φόβος. Θα ήθελα όμως να με ρωτήσεις και ποιο είναι το αντίδοτο του φόβου. Ποιο είναι λοιπόν το αντίδοτο του φόβου? Το αντίδοτο του φόβου είναι η αγάπη. Ο φόβος θα είναι το όπλο του σατανά για να καθυποτάξει τους χριστιανούς και η αγάπη θα είναι η δύναμη του Χριστού για να δώσει χαρά, ευτυχία στους χριστιανούς ο Κύριος μας. Εξάλλου αγάπη είναι ο ίδιος ο Θεός. Βέβαια. Μα το αντίθετο της αγάπης δεν είναι το μίσος, είναι ο φόβος. Γι' αυτό λέει η τελή αγάπη, η τέλεια αγάπη, η δυνατή αγάπη διώχνει το φόβο. Έξω βάλει το φόβο. Διώχνει το φόβο. Ο σατανάς όταν θα έρθει θα το καταλάβουμε όλοι μας πάρα πολύ. Ξέρετε γιατί? Από το φόβο που θα σπείρει στις καρδιές μας. Θα κάνει τα πράγματα έτσι που να φαίνονται ζωφερά, μαύρα και σκοτεινά και μέσα από τους ηγέτες που θα μας διοικούνε θα μας πήρουν φόβο. Ένας πλασματικός φόβος λοιπόν. Και βέβαια, φόβο για τα πάντα. Φόβο μην κάνεις αυτό, φόβο μην αρρωστήσεις, φόβο μην φιλείς την εικόνα γιατί θα μολυθείς, φόβο μην μεταλάβεις γιατί θα αρρωστήσεις. Και το λένε πολιτικοί και υπουργοί και 1002 όλα αυτά. Αλλά αυτός να ξέρετε ότι είναι η μεγαλύτερη δύναμη, ο φόβος είναι η μεγαλύτερη δύναμη στα χέρια του σατανά για να υποτάξει τους ανθρώπους. Εμείς όμως θα πρέπει να θυμόμαστε κάτι εμπειρικά. Όταν μέσα σε μια οικογένεια που είναι η δομή της κοινωνίας μας, η πιο δυνατή δομή της κοινωνίας μας, όταν μέσα σε μια οικογένεια ανάμεσα στον άντρα και στη γυναίκα μπει ο φόβος, παραμένει η αγάπη? Όχι, δύσκολα, μπορεί και να διαλυθεί. Διαλύεται η σχέση. Παρόλη την αγάπη μπορεί να διαλυθεί η αγάπη. Βλέπεις ανθρώπους, παιδιά, να παντρεύονται με πολύ αγάπη και είναι ευτυχισμένοι. Και ξαφνικά για κάποιο ατόπιμα, για κάποιο πρόβλημα, ο ένας φοβάται τον άλλο. Από εκεί την ώρα τέλειωσε πλέον η αγάπη, τέλειωσε η χαρά, τέλειωσε η ευτυχία. Το καταλαβαίνετε? Όπου μπει ο φόβος, δεν θέλει ο ένας τον άλλο. Θα φτάσει στο σημείο σατανάς αυτό που επιθυμεί να γίνει. Θα φοβόμαστε ο ένας τον άλλο, να μην τον πλησιάσουμε, να μην τον μιλήσουμε, μην τύχει και κολλήσουμε, μην τύχει και αρρωστήσουμε. Όλα αυτά τι είναι? Τέχνη του σατανά. Αργότερα θα μας φοβήσει με άλλα πράγματα. Κάνεις το σταυρό σου φανερά, θα διώκεσαι. Φυλάς την εικόνα, θα διώκεσαι. Θα πηγαίνεις στην εκκλησία, θα διώκεσαι. Το καταλαβαίνεις? Μέσα από το φόβο μετά θα κάνουν τους ανθρώπους να αποφεύγουν τις πηγές της χαράς και της ευτυχίας και της σωτηρίας που είναι τα Άγια Μυστήρια, που είναι η Εκκλησία. Δεν θα ήθελα περισσότερα να σας πω σε αυτό, μόνο να θυμάστε ότι ο φόβος είναι το πιο δυνατό όπλο στα χέρια του σατανά για να υποτάξει μια χριστιανική ψυχή. Και η αγάπη είναι η πιο μεγάλη δύναμη μας, το πιο μεγάλο δικό μας πνευματικό όπλο για να πολεμάμε τον φόβο και να διώχνουμε τον σατανά. Πρέπει λοιπόν από τώρα να ετοιμαζόμαστε τι θα επιλέξουμε. Θα ζούμε με τον φόβο ή θα ζούμε με την αγάπη? Η αγάπη επειδή είναι σαν τον ήλιο. Όταν βγαίνει ο ήλιος όλα τα σκοτάδια χάνονται. Όταν όμως φύγει ο ήλιος, τότε τι? Επικρατεί ο φόβος. Κλεινόμαστε στα σπίτια μας. Αυτό θα συμβεί και πνευματικά στις ψυχές μας. Εγώ σας εύχομαι να αφήσουμε όλη το φόβο πίσω και να εγκορποθούμε το φως της αλήθειας που είναι ο ίδιος μας ο Χριστός, το φως της αγάπης και να είμαστε άνθρωποι της αγάπης, του φωτός.
και τότε θα έχουμε και χαρά και ευτυχία και δεν θα μας φοβίζουν τα υπόλοιπα. Να δώσουμε λοιπόν στην καρδιά μας χώρο στην αγάπη που είναι ο Χριστός για να φύγει ο φόβος που είναι ο σατανάς. Να φοβάστε το φόβο. Μόνο αυτό το φόβο θα ήθελα να έχετε. Να φοβάστε το φόβο και να λατρεύετε την αγάπη και το φως. Θεός μαζί σας. Παιδιά.